Πώς λέει ο Καλτσάς, κυρίες και κύριοι, όχι από μένα ρε μαλάκες. Γάμω τους μπούφους γάμους. Σκηνοθέτης δεν μπορεί να γιάσει με σαν τρέπους. Πω μαλάκα. Ωραίο Άρα ρίξτε το δικό μου λίγο, άντε να πούμε, μοτορικά στραβά. Για ανοιχτώ λίγο έτσι, πάρτε από εκεί πέρα να το τραβάω εγώ. Τι είναι εδώ μέσα, τα κόλμπεν. Τι θες, τεσσάρια, πεντάρια. Πάρα πολύ τέλος πάντων, πολύ λίγο πραγματικά. Έτσι όμως είναι. Άνοιξε τη βενζίνη, άνοιξε τη βενζίνη. Εγώ λίγο να το τσιμπήσουμε. Βάλε, αλλά θα καπνίσει πολύ το μηχανάκι μου. Κάτω δεν είναι ανοιχτή η βενζίνη, είναι σωστά. Ναι. Βγάλ' το έξω και κάνε το λίγο περχύλιση. Ναι, αλλά το τσόκ είναι το λίγο, δεν είναι. Έλα ξεφόλα εγώ το τσόκ. Εσείς δώστε μας 30 λεπτά. Εμείς θα σας δώσουμε την καλύτερη... Εντάξει, λοιπόν, πού να το. Μαλάκα, έλα μου ξεφόλα το τσόκ. Τι έχει. Αυτό. Πού το. Περίμενε. Προς τα πάνω στα κάτω. Αποκλείται προς τα κάτω. Αυτό λίγο ρελάτι. Αυτό ρελάτι. Α, δεν κρατάει, εντάξει.